Hi guys, μένουν Fox σήμερα. Έκανα τρίτο κανάλι όπως το άλλο που γνωρίζετε που έχω, το Main Wolf Μελίνα. Και είπα να κάνω ένα κανάλι που να κάνω μόνο gaming βίντεο. Έτσι για να... που τα παιχνίδια που δεν παίζω πολύ συχνά, το παίζω με παλιό κινητό, με το παλιό μου. Που έχει τώρα χωρί το καν format, δεν είχε τίποτα, μόνο χώρο δεν είχε. Και είπα να παίξουμε βασικά ένα ωραίο παιχνίδι που είναι με φάρμα. Και όπως βλέπετε έχει γίνει και αυτό χριστουγεννιάτικο. Απλά μπορεί να είναι πολύ μικρό, ίσα ίσα, γιατί κολλάει, γιατί είναι παλιό μου κινητό και το είχα πριν πολύ. Δεν ξέρω πώς θα μπορέσω να το κάνω, οπότε ναι, όσο πάει. Τι φάση κόλλησε. Εντάξει, σε κόλλησε το πρέπει να κολλάει που άνοιξα πάλι την κάμερα. Μάλλον αυτό το βίντεο τελειώσω γιατί δεν βλέπω δάκρυ.